Όλα τα κανάλια εδώ με κατσάμελες θα τα πάτε. Τα δικαιώματα ποιος τα έχει? Η γυναίκα του. Εγώ θα στράξω από Και φτάσει. Μαριά, αυτό ήθελες? Δεν νομίζω. Με όρκους και γητιές ως που οι τροχές μας συναντάνε και σου τις τις βασικές σου τις αρχές. Στο βράδυ είδα ένα σαν ξοδηγό να τριγυρνά απ' τα μάτια σου τα δυο πάνω στη μότο στο συντλέ φεύγαμε και πίσω βρέγαμε σκηνιά. Σηκώ ψυχή μου, δώσε ρεύμα, βάλε στα ρούχα σου φωτιά, βάλε στα όργανα φωτιά. χρυσή λαμπό ματιά Να την αφήνει να την σε μαύρο πνεύμα μαζί η τρομερή μας φυλακιά. Με αεροπλάνα και με τους φίλους τους παλιούς η φωνή γυρίζει τριγυρνάω όμως εσύ κι όμως εσύ δεν μας ακούς.